Η πόλη μας καλωσορίζει ένα ακόμα μεγάλο αθλητικό γεγονός. Μια αθλητική εκδήλωση που έχει γίνει πλέον θεσμός και διαφημίζει την πόλη μας σε όλη την Ελλάδα και όχι μόνο. Το 30ο Καλαμάτα Cup και το 9ο Καλαμάτα Elegant Cup που θα φιλοξενήσει εδώ αθλήτριες από τη χώρα μας αλλά και από το εξωτερικό, 550 αθλήτριες από ό,τι μάθαμε, από 25 ομάδες. Ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός που εμείς ως Δήμος Καλαμάτας στην πρώτη στιγμή στηρίζουμε και θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε και στο μέλλον. Καθώς η καρδιά της ρυθμικής γυμναστικής χτυπάει στην πόλη της Καλαμάτας για το επόμενο τετραήμερο. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Καλούμε λοιπόν τους Καλαματιανούς αλλά και τους επισκέπτες να έρθουν να παρακολουθήσουν αυτόν τον πολύ σημαντικό θεσμό για την πόλη μας αλλά και για τον αθλητισμό. Ο Δήμος Καλαμάτας στηρίζει τον αθλητισμό και θα συνεχίσει και στο μέλλον το πράτη. Είναι πολύ σημαντικό για την πόλη της Καλαμάτας αλλά και για τη Μεσσηνία γενικότερα η διοργάνωση αυτών των δύο μεγάλων ΚΑΠΣ. Είναι σημαντικό να είμαστε δίπλα στον αθλητισμό και στους αθλητές. Εμείς, σαν Περιφέρεια Πελοποννήσου, είμαστε δίπλα σας και θα είμαστε δίπλα σας ό,τι χρειαστείτε. Να ευχηθώ κι εγώ καλή διοργάνωση με ό,τι καλύτερο. Είναι ένα μεγάλο πράγμα για την Καλαμάτα, όπως ανέφερε και ο Δήμαρχος, ότι 550 αθλητές από όλη την Ελλάδα, αλλά και όχι μόνο από την Ελλάδα, επισκέπτονται την πόλη της Καλαμάτας. Αυτό δείχνει ότι η Μεσσηνία, η πόλη της Καλαμάτας, μπορεί να στηρίξει τέτοιες μεγάλες εκδηλώσεις και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, Δήμαρχε. Και θα είμαστε εμείς ως πολιτεία πάντα δίπλα σας σε τέτοιες ενέργειες. Σας καλωσορίζουμε και εμείς από την πλευρά του Φιλογυμναστικού Ομίλου Καλαμάτας σε μια μεγάλη διοργάνωση μετά από 2-3 χρονιές με τον COVID που είχαμε τόσα πολλά προβλήματα. Επιτέλους ξαναμπαίνουμε στα γήπεδα δυναμικά και βλέπουμε την αγάπη των ελληνικών σωματείων αλλά και από το εξωτερικό που έχουν γι' αυτό το θεσμό. Θα παρευρεθούν μαζί μας, όπως είπαμε, 550 αθλήτριες, 25 ομαδικά στην κατηγορία πανκορασίδων, κορασίδων, νεανίδων και γυναικών. Το θέμα πραγματικά θα είναι όχι απλά ενδιαφέρον, καταπληκτικό. Θα καλέσουμε τον κόσμο να έρθει να το παρακολουθήσει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους εθελοντές που μας βοηθάνε κάθε χρονιά και φέτος ακόμα περισσότερο για το στήσιμο όλης της εκδήλωσης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους φορείς που μας βοηθάνε όλα αυτά τα χρόνια και τα 30 θα ήθελα να το πω. Η Περιφέρεια και ο Δήμος Καλαμάτας μας στηρίζουν όλα αυτά τα χρόνια και είναι δίπλα μας σε ό,τι ζητήσουμε. Θα ήθελα επίσης να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς που πάντα είστε δίπλα μας και μας στηρίζετε και προβάλλετε τις διοργανώσεις που έχουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ναι. Οι χώρες που θα παρευρεθούν μαζί μας είναι Βουλγαρία, Γεωργία, Αυστραλία, Ουκρανία, Πολωνία και Ελλάδα. Αυστραλία. Πόσο μακριά. Έχουμε μία αθλήτρια στην κατηγορία γυναικών. Και η Ισπανία. Ναι, και η Ισπανία. Δεν την είπα, την ξέχασα. Και η Ισπανία. Ναι. Οι αγώνες είναι λίγο μαραθώνιος φέτος. Ξεκινάμε την Πέμπτη, 3 η ώρα. 3 με 9 είναι το πρόγραμμα και είναι τα μικρούλια μας. Παρασκευή και Σάββατο από το πρωί στις 9 μέχρι το βράδυ στις 10. Και την Κυριακή από τις 9 μέχρι τις 8 το βράδυ. Μην δεσμεύουμε τον κόσμο και τις 4 μέρες να κάθεται εδώ, είναι τα έξοδα πάρα πολλά. Κάθε μέρα έχει τελικούς. Κάθε μέρα στην κατηγορία, αναλόγως πώς το έχουμε το πρόγραμμα, έχει τελικούς. Παρασκευή και Σάββατο έχει και ομαδικά, που είναι πολύ ενδιαφέρον. Δεν βλέπω μέχρι εκεί. Ελεύθερη είσοδο. Ναι. Έχουμε κλείσει 2 ξενοδοχεία. Έχουν γεμίσει σίγουρα. Υπάρχει πολλής κόσμος που δεν έκλεισε μέσω εμάς, έκλεισε μόνος του. 550 αθλήτριες, 120 είναι οι προπονήτριες και 20 κριτές, αμέσως σαν σίγουροι είναι γύρω στα 700-800 άτομα. Μαζί με αυτούς έρχονται γονείς, δηλαδή βλέπω σε όλες τις αποστολές δηλώνουν, επειδή ζήτησα να μου δηλώνουν και πόσοι official θα έρθουν σε κάθε αποστολή, έχουν πάνω από 10 άτομα που φέρνει κάθε αποστολή. Σκεφτείτε ότι είναι περίπου 50 σωματεία ελληνικά. Έρχεται πάρα πολύ κόσμο στην πόλη. Πάρα πολύ μεγάλο. Είναι και σημαντικό για την πόλη, για την Καλαμάτα. Ναι, δηλαδή έρχονται χίλια άτομα ένα Σαββατοκύριακο που θα μείνουν στην Καλαμάτα. Θα μείνουν, θα ψωνίσουν, θα φάνε. Καλές εντυπώσεις στην πόλη της Καλαμάτας. Και γι' αυτό θέλουν να παίζει πολύ σημαντικό.